Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω πώς κλαδεύω τις ντομάτες μου και πώς τις στηρίζω στον καλοκαιρινό μας κήπο. Έχω πάρει δύο φυτά από το φυτόριό μας, η μία είναι τσέρι και η άλλη είναι παραδοσιακή εδώ, καστροσικιάς. Αυτό που με βολεύει όταν τα φυτά είναι μεγαλύτερα είναι αυτό το ψαλιδάκι, μπορεί να σου δώσει πολύ μεγάλη ακρίβεια. Αλλά όταν ακόμα τα φυτά είναι νεαρά σε αυτό το στάδιο, κάνω τα πάντα με το χέρι. Τους αφαιρώ δηλαδή τους βλαστούς που πρέπει να φύγουν, που θέλω να κλαδέψω με το χέρι. Είναι πολύ εύκολο. Ο καθένας έχει το δικό του τρόπο. Εμένα μου αρέσει το φυτό στο χαμηλό του μέρος να είναι καθαρό. Αυτό γιατί έχω παρατηρήσει ότι όλα τα κάτω φυτά κυτρινίζουν και είναι επίφοβα στο να μεταφέρουν ασθένειες από το έδαφος δηλαδή προς τα πάνω στο φυτό. Οπότε πάντα δίνω στην ντομάτα ένα πύχη. Δηλαδή περίπου στους 25 πόντους από το έδαφος θα αφαιρέσω όλα του τα φύλλα. Οπότε θα πάμε μέχρι εδώ. Παίρνω το μέτρο που είναι εδώ και πηγαίνοντας προς τα κάτω καθαρίζω όλο το βλαστό του. Ωραία. Τώρα, εφόσον έχουμε ένα καθαρό φυτό χαμηλά, θα πρέπει να διακρίνουμε ποιος είναι ο κεντρικός βλαστός του. Αυτό είναι πολύ εύκολο να γίνει. Φαίνεται λόγω ύψους ότι ο κεντρικός βλαστός πηγαίνει προς τα πάνω και καταλήγει σε αυτό εδώ το φυλαράκι. Οπότε, όλα τα ενδιάμεσα φύλλα, όπως θα παρατηρήσετε, εδώ στη μέση, ενώ σχηματίζει περίπου μία ορθή γωνία, στη μέση ξεκινάει πάντα και βγαίνει μία φύτρα, ένα λέμαργο. Αυτό θα δημιουργήσει ένα καινούριο φυτό. Εμείς όμως δεν το θέλουμε αυτό. Τουλάχιστον εγώ τα λέμαργα τα αφαιρώ όλα, έτσι ώστε το φυτό να πάρει δύναμη, έτσι ώστε να παράξει τους καρπούς του, ανεβαίνοντας και αναρριχόμενο πιο ψηλά δηλαδή στο κορδόνι του, να παράξει τους καρπούς από τον κεντρικό βλαστό. Έτσι, οτιδήποτε είναι ενδιάμεσα από τα φύλλα του και τον κεντρικό βλαστό, οι φύτρες δηλαδή που βγαίνουν, σε αυτό εδώ το φυτό δεν φαίνεται ακόμα καλά, είναι στο ξεκίνημα, δεν ξέρω αν μπορείτε να το διακρίνετε, εδώ, αυτή η φύτρα του, αυτό είναι ένα λέμαργο, το οποίο θα αφαιρεθεί στην ώρα του. Αλλά εδώ, ναι, εδώ μπορούμε να το δούμε. Στο τσέρι, βλέπετε, αυτό είναι το φύλλο του και εδώ έχει ξεκινήσει το λέμαργο, να πετάξει τη φύτρα. Αυτό εδώ το αφαιρούμε. Φυσικά εγώ θα αφαιρέσω μέχρι που έχει καρπίσει, δηλαδή μέχρι το ύψος που κουρεύω πάντα, που κλαδεύω πάντα τις ντομάτες, θα τα αφαιρέσω όλα τα φύλλα, αλλά για να σας δείξω δηλαδή πώς εκδηλώνεται αυτό το λέμαργο, είναι ακριβώς εδώ, στη μέση από τον κεντρικό βλαστό, ανάμεσα από τον κεντρικό βλαστό και το φύλλο. Ωραία. Εφόσον λοιπόν θα καθαρίσουμε μέχρι εδώ το φυτό, πηγαίνω προς τα κάτω και το ξεκινώνω από φύλλα και λέμαργα. Δεν κοιτάζω τίποτα. Και όπως ψηλώνει το φυτό προς τα πάνω, πάντα θα επεμβαίνω και θα του καθαρίζω τα λέμαργα. Να το, άλλο ένα ξεκινάει εδώ. Αυτό. Είναι τόσο τρυφερά, επειδή είναι νεαρό το φυτό, που βγαίνουν κατευθείαν με το τράβημα με το δάχτυλό μας. Είναι πολύ εύκολο. Αυτή η έδεση κιόλας. Λοιπόν, εφόσον έχουμε τώρα αυτά τα φυτά, πάμε να τα φυτέψουμε και να σας δείξω πώς τα στηρίζω κατευθείαν. Για τη στήριξή τους, παιδιά, βάζω δύο πασάλια και δένω ένα σύρμα κατά μήκος της γραμμής. Είναι πολύ σταθερό. Φυσικά τα πασάλια θα πρέπει να μπουν πολύ βαθιά μέσα στη γη για να κρατήσουν δύναμη. Εδώ έχω και συνάζει απ' έξω, οπότε βολεύει. Και έχω ψηλώσει με αυτόν τον τρόπο, χώνοντας ένα πάσαλο μέσα στον ήδη υπάρχοντα πάσαλο που θα στηρίξω, για να ψηλώσω, να φτάσω το σύρμα στο 1,80 που το θέλω, έτσι ώστε το κορδόνι, όπως θα σας δείξω, της ντομάτας, να είναι 2 μέτρα. Γιατί θα δημιουργήσουμε μία γωνία. Τα μεν φυτά από δεξιά θα έρθουν και θα αναρριχηθούν στο κέντρο και από αριστερά με τον ίδιο τρόπο
Θα δημιουργήσουμε δηλαδή ένα τρίγωνο από κορδόνια, στα οποία επάνω θα αναρριχώνται οι ντομάτες μας από αριστερά και δεξιά, όπως είναι η γραμμή από το λάστιχο. Τώρα, με τον ίδιο τρόπο που έχω στηρίξει από αυτή την πλευρά, οδηγώ το σύρμα μέσα στην αποθήκη μου και με τον ίδιο τρόπο έχω στηρίξει σε πάσαλο επάνω το σύρμα, στο ίδιο ύψος. Τώρα εδώ ερχόμαστε και δένουμε τα κορδονάκια που δένουμε στο φυτό και όπου θα αναρριχηθεί η ντομάτα. Στη μέση έχω προσθέσει ένα πάσαλο απλά για στήριξη. Δεν τον έχω χώσει μέσα στο έδαφος, απλά τον έχω μόνο για στήριξη, για υποστήριξη μάλλον, επειδή στο κέντρο του σύρματος, στη μέση του σύρματος θα ήταν πολύ περισσότερο το βάρος, λόγω του ότι θα έκανε δηλαδή μια κοιλιά λόγω της ελαστικότητας. Οπότε έβαλα αυτό για υποστήριξη, έτσι ώστε να έχουν την ίδια απόσταση τα κορδόνια κατά μήκος όλης της γραμμής. Τώρα να σας δείξω σε ένα από τα υπάρχοντα φυτά που από την αρχή τους τα κλαδεύω και τα δένω πάνω στο κορδόνι. Να σας δείξω πώς το έκανα. Όπως βλέπετε έχω τον πρώτο πύχη καθαρό από φύλλα, όπως σας έδειξα προηγουμένως με τον τρόπο που κλαδεύω τις ντομάτες. Έρχομαι εδώ και αφαιρώ τα λέμαργα σε κάθε φύλλο και αφήνω τους καρπούς να δέσουν στον κεντρικό βλαστό. Έτσι η ντομάτα μας θα προχωράει πηγαίνοντας κυκλικά, στριφογυρνώντας γύρω από το κορδόνι, με τη βοήθεια τη δικιά μας φυσικά, και κάθε τόσο θα ερχόμαστε να αφαιρούμε τα νέα λέμαργα που βγαίνουν καθώς αναπτύσσεται το φυτό και θα στρίβουμε το φυτό. Δηλαδή αυτό το φυτό ήταν δεμένο μέχρι αυτό το σημείο, οπότε εμείς αφαιρώντας τα νέα λέμαργα που βγάζουν, θα ερχόμαστε και θα κάνουμε αυτό το πράγμα, αυτή την κίνηση, έτσι ώστε να έχει ο κεντρικός βλαστός να συνεχίσει και να έχει πορεία πάνω στο κορδόνι. Πάντοτε δηλαδή, καθώς αναπτύσσεται. Θα βάλουμε εδώ τα δύο νέα φυτά, παιδιά, για να σας δείξω και πώς το στηρίζω εξ αρχής. Παίρνω πρώτα ένα κομμάτι από το κορδόνι και θέλω να έχω δύο δάχτυλα περιθώριο εκεί που θα δεθεί στο βλαστό της ντομάτας. Κατά αυτόν τον τρόπο περνάω δύο φορές το κορδόνι διπλό φιόγκο δηλαδή, και διπλό κόμπο από πάνω. Αυτό τώρα όσο και να τραβηχτεί δεν μπορεί να στραγγαλίσει το φυτό. Πάμε να το κάνουμε τώρα και στο φυτό. Οπότε θα δώσουμε ένα περιθώριο, θα κάνω διπλό το φιόγκο και αφού κάνω διπλό το φιόγκο κοιτάζω περίπου πόσο θέλω να αφήσω περιθώριο το άνοιγμα του κύκλου στο κορδόνι και κάνω και έναν διπλό κόμπο πλέον, φέρνοντάς το εκεί ακριβώς που θέλω. Αυτό τώρα όσο και να τραβήξουμε δεν έχει ανάγκη. Λοιπόν, αφού έχω πάρει το κομμάτι που θέλω, που μου χρειάζεται μέχρι να στηριχτεί, έρχομαι και γυρνάω την ντομάτα αρχικά, περιστρέφω το κορδόνι γύρω από τον κεντρικό της βλαστό, προσεκτικά να μην πειράξουμε το φρούτο αν έχει καρπίσει, και έτσι ερχόμαστε στον κεντρικό της βλαστό να ταυτίζεται με το κορδόνι. Και στη συνέχεια φέρνουμε το κορδόνι τραβώντας προς τα πάνω, να είναι τεντωμένο, και εδώ λοιπόν στην κορυφή πλέον θα κάνω πρώτα δύο γύρους και έρχομαι και κάνω απλά ένα φιόγκο. Και επειδή θέλω να κρατηθεί το κορδόνι μου σταθερό σε αυτό το σημείο, ακριβώς εκεί που είναι το φυτό, θα έρθω με την πένσα και θα στραβώσω το σύρμα δημιουργώντας μία μικρή κοιλότητα, έτσι ώστε να έρθει και να φωλιάσει εδώ ακριβώς το κορδόνι στη θέση ακριβώς που θέλω να είναι και να έχει ίση απόσταση από το προηγούμενο και το επόμενο κορδόνι. Έτσι τα έχουμε εναλλάξει. Έχω ταιριάξει τις σταγόνες του ποτίσματος
έτσι ώστε τα φυτά μας να πηγαίνουν εναλλάξ, να μην έρχονται σε ευθεία γραμμή αυτή η πλευρά με την ακριβώς απέναντι, στην άλλη σειρά που έχουμε το λάστιχο, θα έρχεται το φυτό ανάμεσα. Έτσι θα έχουμε ανά 20 πόντους και από ένα κορδονάκι στήριξης. Αυτό είναι προτιμότερο νομίζω για τον αερισμό και έτσι το κάνω πάντα. Επίσης, παιδιά, στο τέλος περνάω με το ψαλιδάκι και ξύνω λίγο το κορδόνι. Με αυτόν τον τρόπο, ξύνοντας το κορδόνι, δημιουργώ ένα γρέζι στο κορδόνι και έτσι είναι πιο εύκολο στην ντομάτα που βγάζει αυτά τα τριχίδια στο βλαστό της να πιάνεται και να μην γλιστράει και να μας βοηθάει στην πορεία του καθώς εμείς την πλέκουμε γύρω από το κορδόνι για να αναρριχηθεί. Και έτσι, παιδιά, τώρα σε κάθε βόλτα που κάνω στον κήπο για να χαζέψω, απλά περνάω και τις τρίβω τις κορυφές. Πολύ απλά, πολύ σύντομα, χωρίς κόπο. Θα πάω να ολοκληρώσω τη φύτευση και στην άλλη γραμμή με τις ντομάτες σιγά σιγά. Θα τις στηρίζω κατευθείαν και θα τους κάνω το πρώτο κλάδεμα όπως σας έδειξα και ελπίζουμε τα φυτά μας να πάνε καλά. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και πατήστε το καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζουμε βίντεο. Καλή Ανάσταση και καλό Πάσχα με υγεία.